της συλλογής. Στη σελίδα 18, η λίστα της αποδέσμευσης. Τα βραχύβια παράπονα και οι επίμονες γκρίνιες, οι ανώφελοι μονόλογοι και οι συμβουλές αυθεντιών, το ξόδεμα της αξιοπρέπειας και τα ανομολόγητα θέλω, τα σκοτάδια της ημέρας και η υπερφύαλη νύχτα, η αδικαιολόγητη επιστροφή σε αδιάφορες αγκαλιές, η ζωή που βηματίζει σε γραμμές με υπαγορευμένα λόγια, το χαμόγελο που υπηρετεί σκοπούς και το δάκρυ που δεν καταπραίνει, το τσάκισμα του εαυτού μας στα βράχια της ματαιοδοξίας. Έφτιαξα τη λίστα της αποδέσμευσης από τα απευκταία για άμεση διαγραφή. Πιστεύω ότι η αφιέρωση του βιβλίου σήμερα έχει κατορθωθεί. Έρχεται στη θαυμαστή στην ύπαρξή μας. Αν δύο άνθρωποι κοιτάξουν προς την ίδια κατεύθυνση μέσα από ένα τηλεσκόπιο, ο αμφιλιστροειδής τους θα έχει δύο διαφορετικές εικόνες. Αν δύο άτομα διαβάσουν την ποίηση του Γιάννη Βάριου, θα έχουν την ίδια εικόνα, γιατί θα διαβάσουν με τα μάτια της ψυχής.